Γεια σας! Σήμερα θα σας μιλήσουμε για την προβληματική οικογένεια νούμερο 2, αλλά επειδή έγινε ένας μεγάλος σεισμός και καταστράφηκε το σπίτι τους, θα τους πάρουμε συνέντευξη στην Ύπαιθρο. Για να τους δούμε. Εντάξει, αλλά έπρεπε να σπάσει το αγαπημένο μου. Α, αυτό, Αλλά αυτός ο ηλίθιος. Εγώ τι σου έκανα. Αυτό λέμε, ρε! Από πότε ήρθε αυτό. Δεν ξέρω, τώρα θα δείτε. Πάμε να κρυφτούμε γιατί θα νυχτώνει και θα... Έρθει ο ηλίκη. Ποιο Ηλίκη, ρε! Δεν έχει λύκους. Νομίζω ότι έχει λύκους. Έχει και λίγη δράση. Πετρί! Πάρα πολύ φτωχή. Πετρί! Για πείτε μας πώς καταστράφηκε το σπίτι σας. Εκεί που καθόμασταν και μιλούσαμε, λέγαμε τώρα η αλήθεια και λέγαμε έχεις το θάρρος να πας να ανοίξεις κάτι που μου είχε πει αυτή και να γίνει το τέλος του κόσμου. Μια στιγμή κάνει έναν τεράστιο σεισμό χωρίς να κάνω εγώ τίποτα. Άνοιξε το αγαπημένο μου. Το αγαπημένο μου. Δεν φταίω εγώ. Θα κρυφτούμε, ελάτε. Δεν είναι κάτι κακό. Θα βρούμε. Για δείξε μας το σπίτι σας, Πέτρο. Εδώ πέρα. Νομίζω ότι έχετε βρει ένα μικρό σπιτάκι από ό,τι μας είπανε. Νομίζω είναι εκεί κάτω. Για να το δούμε, για να το δούμε. Δεν είναι καλό, είναι. Ναι, αλλά μας είχαν πει ότι εκεί πέρα θα μένετε μέχρι να χτίσετε καινούριο σπίτι. Κακά καθόμαστε κάτω από αυτό εδώ το μεγάλο σπίτι. Κοιτάξτε εκεί πάνω. Πόσα τετραγωνικά. Αυτό εδώ που κρυβόμαστε τώρα είναι από 1500 κάπου εκεί. Αλλά εκεί πέρα που είμαστε τώρα Ωραίο. είναι κάπου στα 2 τετραγωνικά. Εδώ πέρα κοιμάται ο Γιώργος, εδώ πέρα ο Πετρής, ο Γεωργής, μπερδεύτηκα. Και εδώ πέρα η Ολή, δηλαδή η Βασίλη. Έχουμε εδώ τα τρόφιμά μας από πίσω μας. Και αυτά είναι τα νέα μας, τι είναι αυτά, παιχνίδια, ναι. Ναι, το καραβάκι μας. Χάλασε το αγαπημένο Τιτανικός παιχνίδι. ήταν. Το αγαπημένο Πάμε μου. τώρα να κρυφτούμε γιατί μπορεί να έρθουν και οι λύκοι, όπως λέει και η δική μου αδερφή. Πετρί, στη Σιτία δεν έχουμε λύκους. Ποια σιτία. Α, σιτία ζούμε. Ρε, δεν θυμάσαι που ήμασταν. Δεν θυμάμαι που είμαστε, ρε. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ πάμε να. Τώρα θα μείνουμε εδώ πέρα. Μας έχουν φιλοξενήσει. Και εντάξει. Λύκος! Πού το αυτός! Λύκος! Ήταν γατόπαρδος! Τι είναι Γιωργή, Γατόπαρδος! Τι είναι αυτό, Γιωργή. Γατόπαρδος! Γράψε το λίγο. Επειδή είμαστε φτωχοί, ούτε μηχανάκια δεν Ναι, γατόπαρδος. Ωραία, πάμε να κάνουμε ένα πλάνο. Επειδή κάνουμε τώρα. ο Γιωργής μου σπάει τα νεύρα και ο Πετρής. Ωραία, πάμε να μείνουμε εκεί πέρα. Πάμε να δούμε το σπίτι που φτιάξε τώρα ο πρόχειρο ο Πέτρος. Όχι, ελάτε εδώ. Πρόχειρα το φτιάξανε. Λίγο μικρό. Αλλά εντάξει, θα βολευτείτε Γιωργή, Ναι, κάτι θα κάνει. Ωραία, τότε να φύγουμε και εμείς γιατί έχει περάσει η ώρα. Καλά, οπότε. Αφήσουμε εδώ πέρα τρόφιμα. Θα κοιμηθεί πάνω εδώ πέρα. Γεια. Πού. Φοβερό, Το μάτσι. Αν πάρει μπρος δεν θέλω εγώ. Και ο Γιώργης εδώ πέρα. Και εγώ ειδικά σε αυτό εδώ πέρα το κουκλί. Τι είναι αυτό, παπάκι νομίζω, Καβασάκι ρε φίλε. Εσύ, Πέτρο, που έχεις το πρόβλημα. Το ξεπέρασα, άστο αυτό, παλιό. Παλιό. Τα βιβλία τώρα, φάγω λίγο. Τι κάνεις, αυτό είναι το κρεβάτι του αυτού. Δεν πειράζει, το πήρα τώρα. Κι εγώ. Εσύ, Όλη, την προηγούμενη φορά μας είχες πει ότι πες το. Κάλυψε στο βρωμάρι. Τι έγινε. Τι έγινε? Είχες πει ότι Κάτσε στο βρωμάρι. Τις έπινα, φίλε. Α, τις έμεινε. Γιωργή, εσύ την προηγούμενη φορά... μήνες άπλητες. Λίγο περίεργο δεν είναι. 12 μήνες. Ναι, όπως είναι και αυτή η οικογένεια περίεργη. Γιωργή, τελευταίο για να κλείσουμε. Επειδή έχουμε να πάμε και στο Star, ξέρετε, και στο Mega. Μέγκα ήταν.
Αφήστε το, δεν βλέπετε στη τηλεόραση. Τελευταία ερώτηση, κύριε Γεωργή. Γεωργή, εδώ. Την προηγούμενη φορά μας είπατε για τη μοή σας. Ζωή εννοούσε τότε. Α, ζωή, ναι. Η ζωή μου. Τι είναι η ζωή μου? Η ζωή μας είναι μια κόλαση. Τόσα χρόνια οι τζιγαριστές αυτοί μας έχουν καταστρέψει. Γι' αυτό ήρθαμε εδώ Ελλάδα. Είμαστε από run. Ωραία, επειδή δεν θέλω να ακούσω άλλες βλακίες, πάμε να φύγουμε. Έλα, συνεργείο, πάμε να φύγουμε. Πάμε στην παράσταση.